Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας μιλήσω λίγο περί του δασκάλου. Πώς θα καταλάβουμε δηλαδή αν ένας δάσκαλος είναι ο κατάλληλος είτε για εμάς τους ίδιους προσωπικά, είτε για το παιδί μας το οποίο θέλει να μάθει μπουζούκι. Ξεκινώντας, θα πω ότι το μπουζούκι είναι ένα παραδοσιακό όργανο το οποίο ακόμα μέχρι και σήμερα δεν έχει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα σπουδών. Δεν είναι ένα κλασικό όργανο και το πρόγραμμα σπουδών δεν έχει καταρτιστεί, δεν έχει περάσει από κάποιο υπουργείο, από ανθρώπους οι οποίοι ήταν οι συλλοβάτες του μπουζουκιού. Βρίσκεται λοιπόν ακόμα στον παραδοσιακό τρόπο μετάδοσης της γνώσης, κυρίως ακουστικά, και υπάρχει το εξής πρόβλημα. Επειδή πολλοί μουσικοί του παρελθόντος δεν ήξεραν στην πραγματικότητα μουσική, ναι, παίζαν, μπορούσαν να παίξουν, αλλά δεν ήξεραν σε βάθος μουσική, υπήρξε το πρόβλημα ότι δεν μπορούσαν να μεταδώσουν μια σφαιρική άποψη της μουσικής. Μάθαιναν να παίζουν μπουζούκι και μόνο μπουζούκι. Με αποτέλεσμα λοιπόν όταν πήγαιναν να διδάξουν να δημιουργούσαν μουσικούς οι οποίοι πάλι δεν είχαν μουσικό υπόβαθρο. Γι' αυτό λοιπόν μπορεί να συναντήσετε πάρα πολλούς δασκάλους οι οποίοι στην πραγματικότητα να μην είναι κατάλληλοι για να εκπαιδεύσουν κάποιον στο μπουζούκι, καθότι δεν έχουν το υπόλοιπο μουσικό, θεωρητικό, υπόβαθρο κλπ. Πράγμα το οποίο συμβαίνει πάρα πολύ σπάνια, σχεδόν ποτέ, σε δασκάλους πιάνου, δασκάλους κλασικής κιθάρας, γιατί αυτά τα όργανα είναι όργανα τα οποία έχουν ένα πρόγραμμα σπουδών 500 χρόνια, είναι συγκεκριμένα τα πράγματα που πρέπει να ξέρεις, είναι τυφλοσούρτης που λέμε. Επομένως είναι πιο στάνταρ τα πράγματα. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι ο δάσκαλός μας μπορεί να μας μάθει μουσική και όχι μόνο να παίζουμε κάποια κομμάτια στο μπουζούκι ή μόνο μπουζούκι. Πρέπει να βλέπουμε τη μουσική σφαιρικά, παρόλο που το μπουζούκι είναι ένα σολιστικό όργανο. Τώρα, ήθελα να πω για τους μαθητές το πώς θα αναγνωρίσουν. Δεν σημαίνει ότι ένας πάρα πολύ καλός μπουζουξής που παίζει με μεγάλο όνομα ή έχει τρομερά χέρια μπορεί να είναι και σωστός εκπαιδευτής. Μπορεί να είναι εξαιρετικός σολίστας, αλλά να μην μπορεί να σου μεταφέρει τη γνώση του. Έχει να κάνει λοιπόν με τη μεταδοτικότητα, με τη μέθοδο διδασκαλίας και με το κατά πόσο έχει το υπόβαθρο. Επίσης, ένας που μπορεί να τον ακούσει και να λες «Μα αυτός δεν παίζει τόσο καλά, δεν με εντυπωσιάζει», υπάρχει πιθανότητα να έχει όλο το υπόβαθρο και όλη τη γνώση να σε πάει μπροστά. Επιτυχημένος δάσκαλος λοιπόν δεν είναι αυτός ο οποίος είναι φοβερός και οι μαθητές του φτάνουν μέχρι ένα σημείο. Επιτυχημένος δάσκαλος είναι αυτός που καταφέρνει να πάρει το μαθητή από το χέρι, να τον πάει παραπέρα, και ο ευτυχισμένος δάσκαλος είναι αυτός που καταφέρνει να βλέπει μαθητές του, να τους καταφέρνει να φτάνουν στο επίπεδό του και να τον ξεπερνάνε. Αυτά σχετικά με τους δασκάλους. Γι' αυτό λοιπόν προσοχή στο ποιον δάσκαλο επιλέγουμε. Καλό είναι να βλέπουμε και αποτελέσματά του σε μαθητές, είτε δοκιμαστικά, φυσικά δεν μπορούμε να ξέρουμε από πριν. Δοκιμαστικά μπορούμε να κάνουμε κάποια μαθήματα, αν μας κάνει μένουμε, αν δεν μας κάνει και πιστεύουμε ότι δεν μπορεί να μας πάει παραπέρα, αλλάζουμε δάσκαλο. Αυτά λοιπόν για τους δασκάλους. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μου κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!